Γεια και χαρά ψαράδες. Σήμερα θα δούμε κάτι ξεχωριστό. Θα δούμε μία νέα ηλεκτρική μηχανή, η οποία έχει έρθει προφανώς για να μείνει. Όταν ξεκίνησα με Garmin βυθόμετρο δεν περίμενα ποτέ ότι θα καταλήξω και με Garmin ηλεκτρική μηχανή. Γιατί δεν το φαντάστηκα. Ωστόσο δεν μπορώ να πω ότι το μετανιώνω. Το εργαλείο τα σπάει. Αλλά ας το δούμε από ψαρευτική άποψη. Γιατί καλά όλα τα πράγματα στα χαρτιά και στη θεωρία, το θέμα είναι να δούμε πόσο μας εξυπηρετούν στο ψάρεμα. Το μοντέλο που έχω βάλει στο σκάφος μου είναι η Kraken η λευκή, βγαίνει και σε μαύρο και θα δούμε τι περίπου μπορούμε να κάνουμε με αυτήν. Συγχωρήστε με γιατί την έχω πάνω μόλις μία εβδομάδα, δεν την έχω μάθει και απ' έξω, όμως έχω δει τι μπορεί να κάνει. Και θα δούμε μαζί και με τον καιρό, σε αρκετά ψαρέματα, τι μπορούμε να κάνουμε. Από ψαρευτική άποψη, λίγο πολύ όλοι ξέρετε ότι εμένα μου αρέσει να κάνω κάποια ανορθόδοξα ψαρέματα. Βολές από σκάφος, δεξιά-αριστερά, να ψάχνω τόπους, ριχά μεσαία βάθη και φυσικά και slow jigging και βαθύτερα ψαρέματα jigging όποτε κάτσει. Δεν ασχολούμαι ιδιαίτερα με ζωντανά δολώματα, βασικά καθόλου. Αλλά είναι κόλλημα αυτό, δεν σημαίνει ότι είναι κακό. Ωστόσο, θα σας δείξω τις δυνατότητες για κάθε είδους ψαρά. Και για αυτούς που ψαρεύουν βαθιά και για τους τρελούς σαν εμένα που κάνουν καουμποϊλίκια. Για να δούμε. Όμως πριν ξεκινήσουμε, θα πρέπει να πω το πιο σημαντικό στοιχείο της Garmin, το οποίο είναι ότι η Kraken είναι η πιο ισχυρή μηχανή trolling στον κόσμο. Δεν το λέω εγώ, δεν το λέει η Garmin, είναι πιστοποιημένη με ISO. Η μοναδική πιστοποιημένη με ISO. Οπότε δύσκολα μπορεί κάποιος να το αμφισβητήσει αυτό. Κάτι που επίσης αξίζει να αναφέρουμε είναι οι λίβρες, δηλαδή η ισχύς σε όση της κάθε μηχανής. Όλες οι ηλεκτρικές μηχανές αναφέρουν ενδεικτικά και συνήθως αρκετά αισιόδοξα νούμερα σε λίβρες. Προσέξτε όμως, μιλάνε για το peak. Αυτό που κάνει την Garmin να διαφέρει και εκεί που έδωσε ιδιαίτερη βάση είναι η μηχανή να αποδίδει τις λίβρες που αναφέρει σε οποιαδήποτε σκάλα. Από την πρώτη μέχρι την 20η. Η μηχανή αποδίδει τις λίβρες ανάλογα τα volt που θα τις συνδέσετε. Να διευκρινίσουμε ότι η ίδια μηχανή δουλεύει και στα 36 volt με απόδοση 100 λίβρες και στα 24 με απόδοση 80 λίβρες. Μιλάμε για δύναμη, όχι αστεία. Και όταν καταφέρεις να χρησιμοποιήσεις όλη αυτή τη δύναμη από την πιο μικρή βαθμίδα, τότε δεν σε απασχολούν καιρικές συνθήκες, ρέματα ή τίποτα. Γιατί η μηχανή θα ανταποκριθεί με ελάχιστη προσπάθεια σε οποιαδήποτε συνθήκη. Και το πιο σημαντικό, η κατανάλωση πέφτει κατακόρυφα. Διότι όταν στο δικό μου σκάφος μια αντίστοιχη μηχανή έπρεπε να δουλεύει στο ανώτερο σημείο για να τη συγκρατήσει, εδώ πέρα έχω τα ίδια αποτελέσματα στην τρίτη, τέταρτη ή πέμπτη σκάλα, από τις 20, για να πετύχω το ίδιο αποτέλεσμα. Οπότε έχω λιγότερη κατανάλωση και οι μπαταρίες κρατάνε περισσότερο. Ωστόσο, εγώ τι έκανα? Έχω συνδέσει δύο μπαταρίες μολύβδου 110 αμπέρ μεταξύ τους και τις έχω κάνει 24 βολτ, τις οποίες τροφοδοτώ με φωτοβολταϊκά από πάνω και μέχρι σήμερα, βέβαια όπως είπα μια εβδομάδα τη χρησιμοποιώ, αλλά τη δούλεψα 2 μέρες σερί και δεν έπεσα ποτέ κάτω από το 70%. Η παρουσίαση θα γίνει σε ένα Redfin 50 της Trigons. Σήμερα λοιπόν θα δούμε τα βασικά modes της ηλεκτρικής μηχανής Kraken, της Garmin, ώστε να ξέρουμε περίπου πού μπορεί να μας εξυπηρετήσει. Σε επόμενα επεισόδια θα δούμε πιο αναλυτικές οδηγίες, πώς να φτιάχνουμε waypoints, πώς να ακολουθούμε waypoints, πώς να φτιάξουμε σε μια ακτογραμμή ή ανοιχτά στη θάλασσα ένα συγκεκριμένο μονοπάτι αν θέλετε να το ακολουθήσουμε και πολλά άλλα. Γιατί πραγματικά οι δυνατότητες αυτής της μηχανής δεν έχουν όρια. Θα ξεκινήσουμε με το πιο πολυπόθητο στοιχείο των ηλεκτρικών μηχανών, την άγκυρα. Άλλωστε, εδώ στην Ελλάδα πρέπει να είμαστε μοναδικοί που την αποκαλούμε ηλεκτρική άγκυρα. Ενώ είναι ηλεκτρική μηχανή. Παρ' όλα αυτά όμως, είναι το στοιχείο που χρησιμοποιούμε περισσότεροι. Και ποιος δεν θα ήθελε άλλωστε
να σταματήσει πάνω από ένα κοπάδι ψαριών ή καλαμαριών και να τα πετσοκόψει όλη μέρα. Το θέμα είναι ότι υπάρχουν αγκυρώματα και αγκυρώματα. Ας δούμε λοιπόν η Kraken τι έχει να μας πει σε αυτό το τόσο σημαντικό στοιχείο που ο κάθε ψαράς, πλωτός ψαράς, επιθυμεί. Για να δούμε. Πολύ συχνά το να μπορείς να κρατηθείς απόλυτα σε ένα σημείο κρίνεται απαραίτητο για το επιθυμητό αποτέλεσμα. Εδώ προσπαθώ να μείνω στα ριχά αόρατος και να κάνω βολές στο πέσιμο μπροστά μου. Γύρω μου έχει επικίνδυνα βράχια. Η χρήση μιας ηλεκτρικής μηχανής που να εμπιστεύομαι είναι μονόδρομος. Μιας μηχανής που να σε κρατάει σταθερό χωρίς απότομους ελιγμούς και διορθώσεις. Ταξιδεύουμε λοιπόν και αποφασίζουμε ότι θέλουμε να αγκυρώσουμε. Πατάμε την άγκυρα. Εδώ βλέπουμε τα μέτρα απόσταση που έχουμε ξεφύγει από το σημείο που πατήσαμε την άγκυρα και το κόκκινο βελάκι μας δείχνει προς ποια κατεύθυνση είναι αυτό το σημείο. Έχουμε απομακρυνθεί ήδη 7 μέτρα από το σημείο που πατήσαμε το κουμπί. Η μηχανή έχει γυρίσει και μας φέρνει όσο πιο σταθερά μπορεί, χωρίς τινάγματα και απότομες εκκινήσεις, να μας φέρει ακριβώς στο σημείο που είχαμε πατήσει. Είμαστε 2 μέτρα από το σημείο, 1 μέτρο από το σημείο και η μηχανή θα έρθει και θα μας σταθεροποιήσει ακριβώς εκεί που πατήσαμε. Είμαστε 0 μέτρα από το σημείο που πατήσαμε το κουμπί και η Garmin είναι γνωστή για την ικανότητά της σε συστήματα πλοήγησης και ειδικότερα στα GPS, οπότε δεν χωράει καμία αμφιβολία. Να, είμαστε 1 μέτρο τώρα απόσταση από το βελάκι. Θα δουλέψει λίγο και θα μας φέρει εκεί που είμαστε. Κοιτάξτε τώρα κάτι πολύ ωραίο. Αν εγώ τώρα είμαι άγκυρα, έτσι, αλλά θέλω να ψάξω λίγο πιο εδώ και λίγο πιο εκεί το σημείο, δεν χρειάζεται να ξαγκυρώσω και να αρχίσω να κάνω βόλτες. Μπορώ για παράδειγμα να πατήσω 2 φορές το δεξί πλήκτρο. Παπ, αυτόματα η μηχανή θα κινηθεί γύρω στα 3 μέτρα και θα πάει δεξιά να δούμε αν έχει κάτι από κάτω. Και ήρθαμε δεξιά 3 μέτρα και μένουμε εδώ πλέον. Θέλουμε να πάμε μπροστά, να ψάξουμε λίγο πιο μπροστά για να έχουμε απόλυτη ακρίβεια. Πείτε ότι είμαστε σε ένα πέσιμο και θέλουμε να είμαστε ακριβώς από πάνω. Πατάω λοιπόν 2 φορές μπροστά. Η μηχανή θα κινηθεί 3 μέτρα μπροστά, ανάλογα την εντολή που έχω δώσει, και θα σταματήσει στο νέο σημείο. Σαν αποτέλεσμα έχουμε το απόλυτο αγκύρωμα και ψάχνουμε αγκυρωμένοι με πολύ μικρές αποστάσεις γύρω-γύρω τα σημεία, ώστε να βρούμε το κατάλληλο σημείο. Στο συνηθισμένο σημείο που συνήθως αγκυρώνουμε, μπορεί τα ρέματα να μας αφήνουν να πέσουμε ακριβώς πάνω στο κομμάτι που θέλουμε. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να κινηθούμε λίγο δεξιά ή λίγο αριστερά, ανάλογα τα ρέματα, ώστε να πέφτουμε πάντα εκεί που θέλουμε. Φοβερό! Αυτό είναι κυρίως για τους vertical ψαράδες που ψάχνουν βαθιά. Και αν δεν έχετε κοντά το control, έχει αγκυροβόλη εδώ. Το πατάς και κλείδωσες. Η Kraken κατά το αγκύρωμα δουλεύει με πολύ γραμμικές κινήσεις και λόγω της μεγάλης δύναμης που έχει και στις χαμηλές στροφές μας κρατάει τελείως ακίνητους, ακόμα και με πιο έντονες συνθήκες, το οποίο θα το δούμε.
σε κρατάει σταθερό ανάλογα τη φορά του ρεύματος όσο πρέπει και δεν χρειάζεται, άμα χρειαστεί να κάνει όπισθεν, δεν θα γυρίσει ολόκληρη γύρω. Άμα είναι μικρή διόρθωση που πρέπει να κάνει, θα γυρίσει ανάποδα το μοτέρ. Οπότε δεν κάνει συνέχεια κύκλους γύρω-γύρω παρά μόνο άμα είναι μεγάλη ανάγκη. Είμαστε ακριβώς πάνω στη ρηπή. Δεν ξέρω αν μπορείτε να δείτε. Πάνω στη ρηπή. Είμαστε σταθεροί. Ούτε περίεργα γυρίσματα, ούτε λιγμούς, ούτε τίποτα. Αυτό σημαίνει δύναμη. Αυτό σημαίνει να είσαι μέσα στη ρηπή του ανέμου, σαν κυκλαδίτικο μελτέμι, 4-5 σκάλες. Εντυπωσιακό. Ένα από τα πράγματα που μου τη δίνει σε ηλεκτρικές μηχανές είναι όταν κάνουν περιστροφές γύρω από τον εαυτό τους για να μας κρατήσουν στον τόπο και τυλίγονται με το καλώδιο και γίνονται κοκορέτσι. Το οποίο τώρα που έρχεται και Πάσχα δεν είναι και τόσο κακό, αλλά στο ψάρεμα είναι εκνευριστικό. Για να προσπαθήσουμε να το κάνουμε με την Garmin. Θα πατήσω πατημένο το δεξί για να την κάνω κοκορέτσι. Γυρνάει, τσακ, και επανέρχεται μόνη της. Δεν θα επιτρέψει ποτέ να γυρίσει παραπάνω από όσο πρέπει, ώστε να τεζάρει το καλώδιο. Καθόλου άσχημα, Ας δούμε το manual mode, το οποίο έχει πολύ ενδιαφέρον. Η μηχανή σε αυτή την ρύθμιση είναι τελείως manual και καθορίζεις εσύ τι θέλεις να κάνει. Σαν αποτέλεσμα, μπορείς να τις δείχνεις με το control που να πάει. Όπου θα δείχνεις, θα πηγαίνει. Απλά πατάς το manual το κουμπάκι, δείχνεις που θες να πάει και πάει. Έτσι λοιπόν είναι πολύ εύκολο να διορθώσεις πορείες ή να αποφύγεις κάτι. Γενικότερα είναι κάτι πολύ βολικό σε διάφορα είδη ψαρέματος ή κατά το ψάξιμο. Κάτι αρκετά εντυπωσιακό είναι ότι με το κάθε πάτημα δεξιά-αριστερά η μηχανή πραγματοποιεί τις ανάλογες κινήσεις. Δηλαδή αν το πατήσεις μία φορά δεξιά, πραγματοποιεί μία ελάχιστη συγκεκριμένη κίνηση δεξιά ή αριστερά. Αν το κρατήσεις συνεχόμενα, τότε μόνο πάει γρήγορα. Οπότε μπορείς να κάνεις διορθώσεις κατά την κίνηση με ιδιαίτερη ακρίβεια. Με μικρές κινησούλες, δεν ξέρω αν μπορείτε να δείτε, κάνει υπερβολικά πολύ μικρές διορθώσεις πορείας. Συνεχόμενα η μηχανή κινείται γρήγορα. Ακόμα μία έξυπνη επιλογή που έχει είναι το κλείδωμα πορείας. Τι σημαίνει? Αυτό είναι το κουμπί που πατάμε και εδώ πάνω βλέπουμε την πορεία που έχει κλειδώσει η μηχανή και πηγαίνει. Όπου δείξουμε, άμα δείξουμε καινούργια πορεία εδώ, παίρνει καινούργιες συντεταγμένες. Έχω μία αλφα κατεύθυνση και πάω ευθεία. Και θέλω για οποιοδήποτε λόγο να αλλάξω πορεία και να κλειδώσω μια νέα κατεύθυνση. Αλλά την κλειδώσω, όχι απλά να γυρίσει η μηχανή και να πηγαίνει και με το παραμικρό ρέμα να αρχίσει να κάνει κύκλους. Θέλω να πάω σε αυτή την υπέροχη παραλία εκεί έξω. Σε αυτή την περίπτωση πατάω το κλείδωμα θέσης και το σκάφος θα κρατήσει πορεία για ακριβώς εκεί που θα το υποδείξουμε. Πώς θα γίνει αυτό? Τελείωσα. Πήρε τη θέση και αυτόματα θα κρατήσει την πορεία για να με πάει ακριβώς εκεί που του έδειξα.
Οπότε απλά τα πράγματα. Δείχνετε την κατεύθυνση που θέλετε να πηγαίνει η πλώρη του σκάφου σας, πατάτε το κουμπάκι για 2 δευτερόλεπτα, παίρνει τη θέση και ό,τι αέρα και αν έχει, ό,τι ρέματα και αν έχει, η Kraken θα σας πηγαίνει σε αυτή την κατεύθυνση ό,τι και να γίνει. Την ίδια επιλογή έχουμε και στο χάρτη. Επιλέγουμε πάνω στο χάρτη που θέλουμε να πάμε και αυτόματα παίρνει τις συντεταγμένες και μας πάει στο σημείο που έχουμε βάλει το στίγμα μας. Επιλέγουμε ένα στίγμα άμα θέλουμε και η μηχανή πάντα μας ρωτάει το μηχάνημα αν θέλουμε να πάμε με τη μηχανή και άμα θέλουμε πάμε φυσικά. Ας δούμε άλλο ένα χαρακτηριστικό. Είναι η επιλογή του να ελέγχεις με πόση ταχύτητα ακριβώς θες να σε πηγαίνει στο στόχο σου. Η Kraken μας δίνει δυνατότητα να πηγαίνουμε με ρύθμιση ακριβίας όσον αφορά την ταχύτητα που επιθυμούμε να πάμε σε κάποιο σημείο. Αν για παράδειγμα θέλουμε να περάσουμε από ένα τόπο με 0,1 του μιλίου, θα μας πάει. Αρκεί να το ρυθμίσουμε. Τόσο απλά. Το ωραίο με το κλείδωμα ταχύτητας είναι ότι συνεργάζεται και με τη χειροκίνητη λειτουργία αλλά και με το κλείδωμα πορείας. Οπότε φανταστείτε τις δυνατότητες. Εδώ το έχω ρυθμίσει με χιλιόμετρα ανά ώρα. Γυρνάω να μας πάει εκεί που θέλουμε και πατάω την προπέλα. Η μηχανή δεν έχει πάρει απλά σαν preset μια ορισμένη στροφή προπέλας. Όχι. Μας πηγαίνει με 100 μέτρα ανά ώρα ανάλογα τις συνθήκες. Εδώ με κόντρα τον αέρα μας πηγαίνει, αυξομειώνει την ταχύτητά της όσο χρειάζεται για να μας πάει με 0,1 ή να το πω πιο σωστά με 100 μέτρα ανά ώρα προς την κατεύθυνση που τους έχουμε υποδείξει. Οπότε φανταστείτε, μπορείτε να κάνετε μια σειρά από waypoints και να τις δώσετε εντολή να σας περάσει από όλα με αυτήν την ταχύτητα. Και είτε κάνετε βολές προς την ακτή, είτε τραβάτε μια ζωντανή σουπιά από κάτω. Όπως και να έχει πολύ ενδιαφέρον. Ακόμα ένα κουμπί που υπάρχει πάνω στο control της Kraken είναι το turbo. Ας πούμε ότι είμαστε στο αγαπημένο μας σημείο, κρυφό σημείο που έχει από κάτω της Παναγιάς τα ψάρια και βλέπουμε κάποιον ύποπτο να πλησιάζει προς τα εμάς. Σε άλλες περιπτώσεις θα έπρεπε να σηκώσουμε ηλεκτρική μηχανή και να βάλουμε μπρος την κανονική μηχανή και να εξαφανιστούμε. Το θέμα είναι ότι η Kraken είναι τόσο δυνατή που μπορεί να μας απομακρύνει σε ελάχιστο χρόνο πάνω από το σημείο. Πατάμε το κουμπί αυτό, εφόσον έχουμε καθίσει και δεθεί ίσως, γιατί φεύγει με τα όσα και φεύγουμε. Είμαι καθισμένος και το μόνο που πρέπει να κάνω είναι να πατήσω 2 φορές το κουμπί του turbo. Γιατί όχι μία? Γιατί αν το πατήσουμε κατά λάθος σε ψάρεμα, φύγαμε στο νερό. Οπότε για δικλείδα ασφαλείας σου ζητάει να το πατήσεις 2 φορές για να είναι σίγουρο το μηχάνημα ότι πραγματικά θες να απογειωθείς. Το πατάω. Και φύγαμε. Η μηχανή δουλεύει στο ανώτερο σημείο της και γκαζώνει όσο χρειάζεται για να μας πάει μακριά, να αποφύγουμε κάποιο εμπόδιο ή οτιδήποτε. Πάντα ένα κουμπί γρήγορης εκκίνησης μπορεί να έχει πολλές εφαρμογές. Ένα θέμα που έχουμε συνήθως με άλλες ηλεκτρικές μηχανές είναι όταν έρχεται η ώρα να τις σηκώσουμε. Πολλές φορές στο ψάρεμα μπορεί να χρειάζεται να το κάνουμε αυτό δεκάδες φορές. Και όταν τελειώνει η μέρα, περπατάμε σαν καμπουριαστό πι. Ούτε άρσης θανάτου να κάναμε. Παρ' όλα αυτά, και γι' αυτό το λόγο, η συγκεκριμένη μηχανή έχει ένα εξελιγμένο σύστημα υποβοήθησης για να την ανεβάζουμε και να την κατεβάζουμε όσες φορές θέλουμε, χωρίς να μας βγαίνει η ψυχούλα. Πώς θα το κάνουμε αυτό?
Καταρχήν, με το που πατήσουμε το πετάλι, δεν χρειάζεται καν να βάλουμε πόδι. Με το που το πατήσουμε με το χέρι μας, η μηχανή θα έρθει αυτόματα σε θέση σηκώματος. Για να δούμε. Τσακ, και γύρισε και είναι έτοιμη για σήκωμα. Το μόνο που χρειάζεται να κάνουμε είναι να την σηκώσουμε. Το σύστημα υποβοήθησης το κάνει αυτό παιχνιδάκι. Το ωραίο με την Kraken είναι ότι είναι άμεσα συμβατή με βυθόμετρα Garmin. Και αυτό την κάνει ένα πανίσχυρο εργαλείο, γιατί απλά μπορούμε να της δώσουμε όλες τις ρυθμίσεις που δίνει το control μέσω του πλωτέρ μας. Ακόμα ένα μεγάλο πλεονέκτημα είναι ότι η Garmin έχει φροντίσει και η Kraken δεν πρόκειται ποτέ να κάνει παράσιτα, όχι μόνο σε Garmin βυθόμετρα, αλλά σε κανένα βυθόμετρο. Οπότε ξεχάστε αυτές τις ενοχλητικές γραμμές όποτε δούλευε η ηλεκτρική μηχανή σας. Αυτή λοιπόν ήταν η πρώτη παρουσίαση για την Kraken. Συνοπτικό, αρκετά αναλυτικό θεωρώ, χωρίς να είναι τεράστιο, να ξέρουμε πάνω κάτω τι μπορεί να κάνει, και θα ακολουθήσουν και άλλα βίντεο πιο αναλυτικά, με πιο τεχνικές λεπτομέρειες, προγραμματισμούς, κουλουπού. Σας ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά, υγεία πάνω απ' όλα και σγκαντά στα γκίστρια σας.